Ειδήσεις στις 4 το πρωί από την κουραδική τηλεόραση για τους κουράδες της Διασποράς. Αγαπητά μας αδέλφια ξενιτεμένα, σε όποιο μέρος της Κουραδούπολης κι αν είστε, βόρεια, νότια, ανατολική, κεντρική. Αυτές είναι οι τελευταίες ειδήσεις από την τηλεόρασή μας. Μωρό συνελήφθη στα όρια, στα σύνορα βορειοδυτικής Κουραδούπολης για τη θρασίτητά του. Συνήθι νέα. Μωρό συνελήφθη στη νότια Κουραδούπολη προσπαθώντας να περάσει παράνομα στην κεντρική. Μωρό συνελήφθη στην δυτική Κουραδούπολη για απρεπή συμπεριφορά. Μωρό συνελήφθη στην ανατολική Κουραδούπολη επειδή είναι μωρό. Μωρό συνελήφθη στην κεντρική Κουραδούπολη επειδή είχε βγει από το κουκούλι του. Ο νέος νόμος απαγορεύει στα μωρά να βγαίνουν από τα κουκούλια τους. Τι πιο λογικό. Μας συγχωρείτε λίγο. Συνεχίζουμε. Μωρό συνελήφθη στην νότιο-ανατολική Κουραδούπολη γιατί οδηγούσε χρέπι χωρίς δίπλωμα. Μωρό συνελήφθη στη βορειοδυτική Κουραδούπολη πάλι επειδή ήταν θρασίτατο και απείλησε τον κουράδα που έκανε τον έλεγχο. Κουράδα συνελήφθη στην δυτική Κουραδούπολη. Γιατί? Γιατί δεν έπιασε σωστά να ζουλήξει μυτή μωρού. Του απευθύνθηκαν, του έγιναν παρατηρήσεις και αφέθηκε ελεύθερος. Αξιότιμοι αγαπητοί κουράδες της Διασποράς, αδέρφια μας, για οτιδήποτε νεότερο, το επόμενο δελτίο μας θα σας ενημερώσει. Μωρά, μην κάνετε παρανομίες. Φιλιά στα μυτιά σας.